από το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο και το Ήτα κεφάλαιο, σελίδα 943, κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, Ήτα κεφάλαιο, 8ο κεφάλαιο, σελίδα 943, με τη χάρη του Χριστού μας. Θα διαβάσω από το 53 εδάφιο του Ζήτα κεφαλαίου, ένα εδάφιο πριν αρχίσει το Ήτα κεφάλαιο. «Και υπήγε έκαστος εις τον οίκον αυτού, ο δε Ιησούς υπήγε εις το όρος των ελαιών. Και την αυγή ήρθε πάλι στο ιερό και πάσο λαός ήρχε το προς αυτόν και καθίσασε δίδασκε αυτούς. Φέρουσι δε προς αυτόν οι γραμματείς και οι φαρισαίοι γυναίκα συλληφθήσα επιμηχία και στήσαντε σε αυτήν εν το μέσο λέγουσι προς αυτόν, διδάσκαλε, αυτή η γηνή συνελήφθη επ' αυτοφόρου μου χευωμένη. Εν δε τον νόμο μου εισείς προσέταξε ημάς να λιθοβολώνται τι άφτε. Συ λοιπόν τι λέγεις? Έλεγον δε τούτο δοκιμάζονται σε αυτόν, δια να έχωσι να κατηγορήσω σε αυτόν. Ο δε Ιησούς κύψας κάτω έγραφε δια του δακτύλου στη γη. Και επειδή επέμενον ερωτώντες αυτόν, ανακύψας είπε προς αυτούς. Ώστις από σας είναι αναμάρτητος, πρώτος σας ρίψει το λίθο επ' αυτήν. Και πάλι κύψας κάτω έγραφε στη γη. Εκείνοι δε ακούσαντες και υπό τη συνειδήσεως ελεγχόμενοι, εξήρχοντο εις έκαστος, αρχίσαντες από τον πρεσβυτέρων έως των εσχάτων, και έμεινε μόνος ο Ιησούς και η γηνή εισταμένη εν το μέσο. Ανακύψας δε ο Ιησούς και μη ειδών μηδένα πλην της γυναικός, είπε προς αυτήν, «Γίνε, πού είναι εκείνη η κατηγορή σου, δε σε καταδίκασε ουδείς?» Και εκείνη είπε, «Ουδείς, Κύριε», και ο Ιησούς είπε προς αυτήν, «Ουδέ εγώ σε καταδικάζω, είπαγε και εις το εξής μη αμάρτανε, αμήν». Και έμεινε μόνος ο Ιησούς και η γηνή ιστάμενη εν το μέσο. Έμεινε μόνος ο Ιησούς και η γηνή. Αδελφοί, αυτό είναι, αυτό χρειαζόμαστε. Να μείνουμε μόνοι με τον Ιησού. Και όταν μένω μόνος με τον Ιησού, τότε δεν υπάρχει περίπτωση παρά ο Ιησούς να το βγάλει σε ευλογία. Να γίνει κάτι καλό στη ζωή μου. Να βρεθώ μόνος με τον Ιησού. Μπορεί να με φέρουν οι καταστάσεις να είμαι μόνος με τον Ιησού. Καλό είναι. Δόξα στον Κύριο. Εμένα οι καταστάσεις με φέρανε στον κόσμο κάποια στιγμή μόνος μου σε ένα δωμάτιο να ζητήσω τον Χριστό. Δόξα στον Κύριο. Ο Κύριος δεν λέει, αχ, ήρθαν οι καταστάσεις δύσκολες, γι' αυτό ήρθες κοντά μου. Δεν σε θέλω. Δεν λέει έτσι ο Κύριος. Ο Κύριος, όποτε πάμε σε αυτόν, πάντοτε μας δέχεται. Και πάντοτε έχει κάτι καλό, κάποια ευλογία για σένα. Κάθε φορά που πας και βρίσκεσαι μόνος σου, μόνη σου με τον Ιησού. Μια έκπληξη θα υπάρχει. Αυτή η γυναίκα ήταν αμαρτωλή. Αλλά πριν συναντηθεί με αυτή τη γυναίκα, βλέπουμε στο 53 εδάφιο, πήγε έκαστος από τους Φαρισαίους, γιατί είχαν μια διένυξη οι Φαρισαίοι πριν στα περί του Ιησού. Μιλούσανε, δεν είχαν συμφωνήσει το τι θα κάνουν, είχε βγει ο Νικόδημος, τους έλεγε να προσέξετε, εκείνοι δεν ακούγανε. Υπήγαν, λέει, έκαστος στις τον οίκον αυτού. Αλλά ο Κύριος υπήγε στο όρος των ελαιών. Αυτή είναι η διαφορά του κόσμου από τον Κύριο. Αυτή θα πρέπει να είναι η διαφορά του κόσμου από τα παιδιά του Θεού. Το παιδί του Θεού πάει στο όρος των ελαιών. Πάει στο όρος της προσευχής. Πάει να βρεθεί μόνο του με τον Πατέρα τον ουράνιο. Ο Ιησούς αυτό έκανε. Διανυκτέρευε στις προσευχές γιατί ήθελε να είναι μόνος του με τον Πατέρα. Και εμείς θέλουμε να είμαστε μόνοι μας με τον Πατέρα δια Ιησού Χριστού εν πνεύματι Αγίω. Και την αυγή ήρθε στο ιερό ο Κύριος και λαός έρχοντον προς αυτόν και καθίσας εδίδας και αυτούς. Και ξαφνικά εμφανίζονται οι Φαρισαίοι, άνθρωποι της εποχής εκείνης, οι οποίοι ξέρανε το νόμο του Μωυσή, αλλά ήταν υποκριτές, καθώς ο ίδιος ο Χριστός φανερώνει. Δεν ήταν ειλικρινείς άνθρωποι, αν και ανάμεσά τους υπήρχαν κάποιοι ειλικρινείς όπως ο Νικόδημος, αλλά ως επιτοπλίστων δεν ήταν ειλικρινείς άνθρωποι, και πιάνουν μια γυναίκα επ' αυτοφόρο μοιχευωμένη, και ενώ ακούγανε τη διδασκαλία του Χριστού που μιλούσε για αγάπη,
μιλούσε για σπλάχνα, μιλούσε για έλεος. Βρέθηκε μπροστά τους η ευκαιρία, θα λέγαμε για αυτούς, να τον παγιδεύσουνε. Επ' αυτό φόρο μοιχευωμένοι. Πιθανότατα θα είχαν ακούσει τον Κύριο να λέει «Ελάτε όλοι αμαρτωλοί σε μένα για να σας σώσω, να αναπαύσω την ψυχή σας». Γιατί ο Χριστός ήρθε να σώσει αμαρτωλούς. Αμήν, αδελφοί. Αμήν. Όχι μόνο μια φορά εμάς που ήμασταν στον κόσμο, αλλά και κάθε μέρα μας σώζει ο Κύριος από τις αμαρτίες μας. Και έτσι θα κάνει ο Κύριος και μεγάλη σωτηρία στους ανθρώπους έξω που έτσι ακόμα είναι αμαρτωλοί και μένουν στις αμαρτίες τους. Αλληλούια. Όμως, αδελφοί, αυτή η γυναίκα ήταν αμαρτωλή. Θα την πιάσουμε τώρα που την επαυτοφόρο μοιχευωμένη είναι και σύμφωνα με τον νόμο του Μωυσή θα πρέπει να λιθοβοληθεί, να την πάμε σε αυτόν τον Ιησού, ο οποίος λέει ότι έχει έρθει για τους αμαρτωλούς, ο οποίος λέει ότι είναι γεμάτος αγάπη για τους ανθρώπους όλους και μάλιστα κάθεται και τρώει και πίνει με τους αμαρτωλούς και τους ακούει και τους διδάσκει και εκείνοι τον ακούνε με χαρά να τους διδάσκει το Λόγο του Θεού. Τι θα κάνει τώρα ο Ιησούς? Αλλά φανταστείτε, αδελφοί, και ας έρθουμε στη θέση αυτής της γυναίκας, η οποία μέσα στην αμαρτία της, μέσα στη μαυρίλα της ψυχής της, γιατί όταν κάνω και κάνουμε την αμαρτία, αδελφοί, η ψυχή μας είναι μαύρη, δεν αναπαύεται, έχει βάρος η ψυχή και οι άνθρωποι δεν γνωρίζουν από πού προέρχεται αυτό το βάρος. Και εγώ στον κόσμο δεν ήξερα από πού προέρχεται αυτό το βάρος μέσα μου. Λέω, θα βγω έξω, θα πάω κάπου να διασκεδάσω, θα πάω κάπου να φωνάξω, θα πάω κάπου διακοπές και γυρνούσα πίσω και πάλι το βάρος ήταν εκεί, μέσα στην ψυχή μου. Το βάρος αυτό έφυγε όταν πήγα και βρέθηκα μόνος με τον Ιησού. Αλληλούια! Ο Ιησούς μου πήρε το βάρος. Και κάθε φορά όταν πηγαίνω στον Κύριο, ο Κύριος Ιησούς Χριστός παίρνει αυτό το βάρος, το σηκώνει αυτό το βάρος. Αυτή η γυναίκα λοιπόν είχε το βάρος της αμαρτίας από τη μία και από την άλλη την καταδίκη των ανθρώπων αυτών και μπροστά της ο θάνατος. Ήταν έτοιμοι να τη λιθοβολήσουν. Ήταν έτοιμοι να την κρίνουν με τον νόμο του Μωυσή, να την καταδικάσουν και να απολεστεί πέρα των άλλων. Και να απολεστεί. Αλλά θα λέγαμε για καλή της τύχη, για χάρις του Θεού ήταν εν τέλει, ότι το μίσος των ανθρώπων αυτών την έφερε μόνη της με τον Ιησού εν τέλει. Το μίσος που έχουν οι άνθρωποι για σένα σε κάνει να πας μόνος σου με τον Ιησού ή σε κάνει να σκληραίνεις με τον Κύριο? Μπορεί να σκληραίνουμε με τους ανθρώπους καμιά φορά, αδελφοί, αλλά να τρέξουμε στον Κύριο. Μπορεί οι άνθρωποι να μας μισούνε, να μας διώκουνε, να μας αδικούνε στη ζωή αυτή, αλλά αυτό να γίνει αιτία να πάμε στον Κύριο εμείς, να πάμε στο Χριστό εμείς, να πάμε στον Κύριό μας εμείς. Αυτή η γυναίκα χωρίς να το καταλάβει, χωρίς να γνωρίζει τίποτα, το μίσος αυτών των ανθρώπων την οδήγησε στο Χριστό. Και ενώ τη φέρουνε μπροστά στον Κύριο, τις λένε όλα αυτά που αναφέραμε. Τι λες, Κύριε? Εκείνος λοιπόν, ενώ ήταν όρθιος, σκύβει κάτω στο χώμα και άρχιζε και σημείωνε κάτι και έγραφε κάτι στο χώμα. Αυτοί, λέει όμως, επέμεναν ερωτώντες αυτόν. Αδελφοί, είναι καλό να επιμένουμε να ρωτάμε τον Κύριο. Είναι καλό. Ακόμα και αν δεν παίρνουμε ή δεν έχουμε πάρει ακόμα απάντηση, μην σταματάμε να συνεχίζουμε και να επιμένουμε να πάρουμε απάντηση από τον Κύριο. Αν εδώ οι Φαρισαίοι επιμένοντας πήραν απάντηση, δεν θα πάρουμε τα παιδιά του Θεού απάντηση? Αλληλούια, θα πάρουμε. Να επιμένουμε όμως, αδελφοί. Εκείνος, λέει ο Χριστός, αφού επέμεναν, ανακύψας, δηλαδή ενώ ήταν κάτω, σήκωσε το κεφάλι του. Από χαμηλά ο Κύριος, αδελφοί. Από ταπεινά ο Κύριος, αδελφοί. Οι άλλοι ψηλά, όρθιοι, στημένοι, με εξουσία, με θυμό, με εξουσία ανθρώπινη, ο Κύριος χαμηλά, ταπεινός, διδάσκαλος, με εξουσία Πνεύματος Αγίου όμως. Αλληλούια, αδελφοί. Γι' αυτό δεν έχει σημασία, αδελφοί, το τι είμαστε μέσα στον κόσμο αυτό. Εξουσία έχει τα λόγια που θα βγαίνουν από το στόμα μας να είναι δια Πνεύματος Αγίου. Αυτό έχει σημασία, αδελφοί, για να ελευθερώνονται οι ψυχές, να τις ελευθερώνει ο Κύριος. Και καθώς λοιπόν τους βλέπει,
αφού επέμεναν και τους βλέπει, τους λέει όποιος είναι αναμάρτητος ας ρίψει το λίθο. Σε αυτήν πρώτος. Όποιος είναι αναμάρτητος λοιπόν, ναι, αφού θέλετε λοιπόν να ρίψετε, ρίξτε, αλλά να ξεκινήσει ο αναμάρτητος. Και ξαφνικά όλοι ελεγχόμενοι, λέει ο λόγος του Θεού, υπό τη συνειδήσεως, ελεγχόμενοι υπό τη συνειδήσεως, η συνείδησή τους τους έλεγξε δηλαδή. Τους έλεγξε η συνείδησή τους. Πόσο μάλλον καλό είναι και εμείς να αφήνουμε το Πνεύμα το Άγιο, αδελφοί, να μας ελέγχει. Να μας ελέγχει. Να σκεφτόμαστε, να προσέχουμε εκείνη την ώρα που πρόκειται να κάνουμε κάτι. Κύριε, τι λες εσύ? Πώς το βλέπεις εσύ, Κύριε? Και γι' αυτό χρειαζόμαστε, αδελφοί, να έχουμε αυτή την επαφή με το Πνεύμα το Άγιο καθημερινά. Όταν δούμε ότι το Πνεύμα το Άγιο μας ελέγχει σε κάτι, να σταματάμε. Μην συνεχίσουμε, μην προχωράμε και γίνει χειρότερο το λάθος μας. Ελεγχόμενοι, λέει, από τη συνειδήσεως, εξήρχοντο κάθε ένας, ξεκινώντας από τους μεγαλύτερους έως τους μικρότερους, και έμεινε μόνος ο Ιησούς και η γυναίκα στο μέσο. Και τώρα τι θα γίνει? Τώρα άραγε η γυναίκα αυτή, τι θα σκεφτότανε? Μήπως θέλει αυτός τώρα να μου ρίξει πέτρες? Μήπως έμεινε μόνος του για να μου ρίξει αυτός πέτρες? Ο Κύριος δεν ρίχνει πέτρες. Δίνει ευλογία ο Κύριος. Δίνει μεγάλη ευλογία ο Κύριος όταν μείνω μόνος μου με τον Κύριο. Και εδώ ο Κύριος αυτό που ήθελε ήταν να τη συγχωρέσει την αμαρτία της. Να την ελευθερώσει από την αμαρτία της. Αλλά έπρεπε να ήρθει μόνη της με τον Κύριο. Έπρεπε να βρεθεί μόνη της με τον Κύριο. Δεν τον ήξερε, δεν τον γνώριζε, δεν τον εξήτησε. Ο Θεός όμως είχε ωραία πρόνοια για αυτήν, ακόμα και αν ήρθε μέσα από το μίσος των ανθρώπων. Και βρέθηκε μόνη της με τον Ιησού και τον ακούει να της λέει. Αφού ανακύψας πάλι ο Ιησούς και μη ειδών μηδένα πλην της γυναικός, είπε, γίνε, πού είναι εκείνη η κατηγορή σου, δεν σε καταδίκασε ουδείς? Αρχίζει και της μιλάει, αδελφοί. Έρχεται ο Κύριος και μας μιλάει, αδελφοί. Έρχεται και συνδιαλέγεται μαζί μας ως φίλος προς φίλο. Πού είναι όλοι αυτοί? Δεν σε καταδίκασε ουδείς? Δεν το γνωρίζει? Δεν το ξέρει ο Κύριος? Θέλει να την κάνει να μιλήσει, αδελφοί. Θέλει να την κάνει να εκχέει την καρδιά της, να ανοίξει το στόμα της. Θέλει ο Κύριος, χαίρεται ο Κύριος όταν του μιλάμε. Όταν ανοίγουμε το στόμα μας στην προσευχή και του μιλάμε. Θέλει ο Κύριος να έχει διάλογο μαζί μας. Χαίρεται ο Θεός όταν έχει διάλογο μαζί μας, αδελφοί. Η καρδιά του αναπαύεται. Ξέρει τι έχει μέσα η καρδιά μας. Όλα τα γνωρίζει. Αλλά χαίρεται όταν τα ακούει από το στόμα σου. Όταν ανοίγουν τα χείλη σου και μιλάνε σε εκείνον. Πού είναι η κατηγορή σου? Και εκείνη λέει, ουδείς Κύριε. Ουδείς Κύριε. Και ο Ιησούς είπε προς αυτήν, ούτε εγώ σε καταδικάζω. Είπαγε και στο εξής μία αμάρτανε. Αδελφοί, πιστεύω ότι αυτό το λόγο ο Κύριος τον είπε βέβαια με εξουσία Πνεύματος Αγίου. Στο εξής, ούτε εγώ σε καταδικάζω. Δεν ήταν μόνο η αμαρτία της εκείνη την ώρα αυτή, αλλά την ελευθέρωνε ο Κύριος. Θα της έδινε δύναμη ο Κύριος. Ούτε εγώ σε καταδικάζω. Είπαγε, πήγαινε τώρα, δηλαδή ελευθερώθηκες. Να η αγάπη μου, να η απόδειξη της αγάπης μου, ότι εγώ σε ελευθέρωσα. Και αυτή είναι η απόδειξη της αγάπης του, αδελφοί, ότι ο Κύριος μας ελευθέρωσε από την αμαρτία, όπως είπαμε, από τα μίση, από τα πάθη. Αλλά τώρα, σαν να της λέει, πήγαινε και πρόσεχε την οδό σου. Γιατί τώρα θα έχεις ένα δρόμο μπροστά σου, τον οποίο πρέπει να προσέξεις, γιατί εγώ θα σε οδηγώ μέσα από τρίβους δικαιοσύνης. Μία αμάρτανε πλέον. Η χάρη που ήρθε στη ζωή σου δηλαδή, με το που σε αναγέννησα, που άλλαξα τη ζωή σου, που σου συγχώρεσα τις αμαρτίες, μη γίνει αιτία αυτή η χάρης και συνεχίζεις εσύ την αμαρτία, αλλά η χάρης έρχεται όταν εσύ έρχεσαι κοντά μου, μου ζητάς συγχώρεση, εγώ σου συγχωρώ, αλλά εσύ πλέον θα προχωράς στην οδό της δικαιοσύνης. Αλληλούια. Και έτσι αυτή η συνάντηση που είχε αυτή η αμαρτωλή, πλέον αμαρτωλή γυναίκα με τον Ιησού, έγινε αιτία σωτηρίας της ψυχής της. Μια άλλη γυναίκα, στον Ιωάννη πάλι, η Σαμαρίτισσα, βρέθηκε μόνη της με τον Ιησού, στο 4ο κεφάλαιο.
βρέθηκε μόνη της με τον Ιησού. Οι μαθητές είχαν όλοι φύγει, ο Ιησούς ήταν κουρασμένος και κοπιακός, λέει, από την οδηπορία. Οι μαθητές πήγανε να βρούνε φαγητό, όλα όμως ήταν κανονισμένα για να γίνει ένα υπέροχο ραντεβού του Ιησού με αυτή τη γυναίκα. Μια γυναίκα Σαμαρίτισσα, η οποία είχε, φαίνεται από τα λεγόμενά της, μια εξήτηση για το Θεό. Μια εξήτηση, επιφανειακή, λιγοστή, ό,τι θέλετε πείτε. Είχε πάντως μια εξήτηση. Είχε κάποια ερωτήματα στη ζωή της περί της λατρείας του Θεού. Πού πρέπει να τον λατρεύουμε το Θεό? Σε αυτό το όρος, σε εκείνο το όρος? Πού πρέπει να τον λατρεύουμε? Σε αυτό το δόγμα, στο άλλο δόγμα? Πού πρέπει να τον λατρεύουμε το Θεό? Ερωτήματα που γεννιούνται μέσα στην καρδιά του ανθρώπου. Και αυτά τα ερωτήματα, αδελφοί, ο Θεός δεν τα αφήνει αναπάντητα. Γιατί στον άνθρωπο που είναι ειλικρινής θα κανονίσει ένα ραντεβού με αυτόν τον άνθρωπο. Και θα είναι οι μόνοι τους, οι δυο τους. Ούτε οι μαθητές, ούτε κανείς άλλος. Και βρίσκεται ο Ιησούς με την αλόθρισκη Σαμαρίτισσα να είναι μόνοι τους πάνω από ένα πηγάδι. Και τι κάνει ο Ιησούς, αδελφοί? Τι κάνει ο Ιησούς? Δεν άρχισε να τη διδάσκει. Δεν άρχισε να της λέει πράγματα. Άρχισε να της μιλάει πάλι. Όπως είπαμε προηγουμένως, έρχεται στο επίπεδό μας ο Κύριος, αδελφοί, και προσπαθεί να κεντρήσει το ενδιαφέρον μας, την προσοχή μας, μέσα από την καθημερινότητά μας. «Δώσ' μου να πιω», της λέει. «Δώσ' μου να πιω». Καλά, και τι είναι αυτό το «δώσ' μου να πιω» τώρα? Εντολή της δίνει? Δεν της δίνει εντολή. Μέσα από αυτή την ερώτηση την κάνει να εκπλαγεί η γυναίκα αυτή. «Πώς εσύ, Ιουδαίος, όν, μιλάς σε μένα που είμαι Σαμαρίτισσα? Πώς το κάνεις αυτό? Κανείς δεν το έχει κάνει. Κανείς Ιουδαίος μέχρι σήμερα δεν έχει μιλήσει σε μένα, τη Σαμαρίτισσα», θα σκέφτηκε. Ο Κύριος δεν είναι ένας Ιουδαίος. Ο Κύριος είναι ο Υιός του Θεού του Ζώντος. Ο Κύριος έχει τρόπους μέσα στην καθημερινότητά μας και θέλει να κεντρήσει το ενδιαφέρον για εκείνον, το ενδιαφέρον το δικό μας για εκείνον. Δες με στην καθημερινότητά σου, να δούμε, αδελφοί, μέσα στην καθημερινότητά μας, μας πλησιάζει, θέλει ο Κύριος να μας πλησιάσει με γεγονότα, με καταστάσεις, ώστε να στρέψουμε το βλέμμα μας σε εκείνον, να μας μιλήσει, να μείνουμε μόνοι μαζί του, γιατί κάτι καλό έχει να βγάλει. Και καθώς αρχίζει και της μιλάει και της λέει για το Πνεύμα το Άγιο, για τα νερά, τα ύδατα, τα ζώντα, τα οποία εκείνος θα δώσει σε όποιον διψά, συγκρίνοντάς τα με τα ύδατα του πηγαδιού, σαν να λέμε σύγκρινε τη γη αυτή και τα πράγματα που προσφέρει η γη αυτή και ο κόσμος αυτός με τα ουράνια που προσφέρει ο Θεός. Τι να συγκρίνεις? Δεν υπάρχει κάτι που μπορείς να πεις ότι μπορεί να συγκριθεί με τα αιώνια. Τι είναι αυτό που μπορεί να μπει μπροστά μας, αδελφοί, στον ουρανό? Τι είναι αυτό που μπορεί να σκεπάσει κάτι στη γη πάνω, μπορεί να σκεπάσει το βλέμμα μας από τα ουράνια και τα αιώνια? Τίποτα δεν θα πρέπει να τα σκεπάζει. Και αυτό προσπαθεί να διδάξει ο Κύριος τώρα πλέον στη γυναίκα αυτή, αλλά πάλι και αυτή η γυναίκα είναι αμαρτωλή. Και πρέπει να το καταλάβει, γιατί όλα ξεκινάνε από εκεί. Όλα ξεκινάνε από το ότι πρέπει να καταλάβω ότι είμαι αμαρτωλός. Και πρέπει να το καταλάβει η Σαμαρίτισσα. Και καθώς της το φανερώνει ο Χριστός και η ίδια το ομολογεί ότι είναι αμαρτωλή, ανοίγει το κλειδί της ευλογίας. Αλληλούια. Έρχεται η ώρα της ευλογίας. Αρχίζει και της μιλάει ο Κύριος και της λέει ότι ξέρεις κάτι, γυναίκα. Δεν χρειάζεται να ψάχνεις να δεις σε ποιο όρος θα προσκυνήσεις το Θεό. Εδώ θα τον προσκυνήσω, εκεί θα τον προσκυνήσω. Γιατί έρχεται ώρα και ήδη είναι, ότι οι αληθινοί προσκυνητές θα προσκυνάνε τον Κύριο και θα τον λατρεύουν εν πνεύματι Αγίο και αληθεία. Με το Πνεύμα το Άγιο και με την αλήθεια που είναι το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Θα έρθει η ώρα και ήδη είναι. Από την πρώτη Αποστολική Εκκλησία και μετά, αδελφοί, αλληλούια. Μέχρι τώρα στους έσχατους καιρούς, το Πνεύμα το Άγιο και ο Λόγος του Θεού. Και καθώς της τα φανερώνει όλα αυτά, και μου κάνει εντύπωση, αδελφή, δεν τα φανέρωσε στον Νικόδημο, δεν τα φανέρωσε σε κάποιον άλλο νομοδιδάσκαλο, σε μια γυναίκα αμαρτωλή, απλή, ο Κύριος της τα φανέρωσε.
Και καθώς αυτή τα εγκολπώθηκε μέσα στην καρδιά της και τα δέχτηκε και τα πίστεψε, τι έκανε? Έφυγε μετά τη συνάντησή της και πήγε σε όλο το χωριό, στους ανθρώπους της, στους οικείους της, και μίλησε για τον Χριστό, για τη συνάντησή της αυτή. Άρα λοιπόν, ο Χριστός τι έκανε με αυτή τη γυναίκα? Ενώ είδε την εξήτησή της μέσα στην καρδιά της, την πλησίασε, έμεινε μόνος του μαζί της, της άλλαξε την καρδιά της και έγινε αυτή η γυναίκα εργαλείο στα χέρια του Χριστού για ομολογία και σωτηρία άλλων ανθρώπων. Γι' αυτό, αδελφοί, είναι σημαντικό η συνάντησή μας με τον Κύριο. Για να μας δίνει ο Κύριος αυτή τη δύναμη να γινόμαστε μάρτυρες προς άλλους ανθρώπους. Μια άλλη γυναίκα πάλι, η οποία ήταν και αυτή αμαρτωλή, ο Χριστός είχε εκβάλει από αυτήν 7 δαιμόνια, αλλά πλέον είχε αλλάξει η ζωή της, η καρδιά της ήταν δοσμένη στο Χριστό. Δεν είναι άλλη από την Μαρία, τη Μαγδαληνή, η οποία γυναίκα και αυτή ακολουθούσε τον Χριστό, έδωσε την καρδιά της στον Κύριο, αγάπησε τον Χριστό πάρα πολύ, τον αγάπησε πάρα πολύ τον Χριστό, και ήρθε η ώρα που τον είδε σταυρωμένο πάνω στο σταυρό του Γολγοθά. Η στεναχώρια της ήταν μεγάλη, καθώς και όλων των μαθητών, η απελπισία της μεγάλη. Δεν το περίμενε και αυτή, όπως και οι μαθητές. Και πήγε στον τάφο πρωί-πρωί εκείνης της Κυριακής να αλείψει τον Κύριο με μοίρα. Το σώμα του Χριστού. Εξήτησε το σώμα του Χριστού. Και καθώς πήγαινε, βλέπει τον τάφο να είναι ανοιχτός. Κενός. Και καθώς ήταν κενός ο τάφος, έφυγε και πήγε στους μαθητές. Και φωνάζει στους μαθητές: «Ο τάφος είναι κενός. Ελάτε να δείτε τι έγινε». Τρέχει ο Πέτρος, ο Ιωάννης. Ας δούμε λίγο αυτή τη γυναίκα, αδελφοί. Έφυγε από τον τάφο, πήγε στους μαθητές. Ξαναπάει με τους μαθητές πάλι πίσω στον τάφο. Ο Πέτρος μπαίνει μέσα, κοιτάει με τον Ιωάννη. Βλέπουν τα σάβανα, τον Κύριο, το σώμα δεν είναι μέσα. Βγαίνουν έξω, φεύγουν. Ο Πέτρος και ο Ιωάννης εξαφανίζονται. Και η Μαρία είναι μόνη της, αδελφοί. Και αρχίζει και κλαίει. Και λέει: «Ίστα το πλησίον του μνημείου κλαίουσα έξω». Και μένει μόνη της. Έκλαιγε. Γιατί έκλαγε? Γιατί έχασε το Χριστό. Έχασε το Χριστό. Έχεις χάσει το Χριστό? Έχεις χάσει τον Κύριο? Έχεις χάσει την παρουσία Του? Έχεις χάσει αυτή την ευλογία που ένιωθες όταν ήσουν κοντά Του? Στεναχωριέσαι γι' αυτό? Θλίβεσαι? Ετοιμάσου για συνάντηση με τον Κύριο. Ετοιμάσου να Τον συναντήσεις. Ετοιμάσου να έρθει ο Χριστός να τα αλλάξει όλα στη ζωή σου. Και ήρθε ξαφνικά ο Ιησούς και εμφανίζεται μπροστά της. Και της λέει: «Μαρία». Και νομίζοντας ότι είναι ο Κυπουρός, νομίζουμε, αδελφοί, ότι είναι κάποιος άνθρωπος μέσα στη ζωή μας. Και είναι ο Κύριος πίσω από αυτού. Βλέπουμε καταστάσεις, ξαναλέω, αδελφοί, μέσα στη ζωή μας είναι ο Κύριος πίσω από αυτά, αδελφοί. Να στρέψουμε το βλέμμα μας να Τον δούμε, αδελφοί. Θυμάστε όταν αναγεννηθήκαμε, κοιτάζαμε τον ουρανό, τη γη, τα δέντρα, λέγαμε: «Κύριε, Εσύ είσαι παντού. Εσύ είσαι, Κύριε». Κύριος είναι παντού, αδελφοί. Μέσα από τους ανθρώπους που έρχονται κοντά μας, να δούμε τι μας λένε. Αν δεν μας λένε λόγια που είναι ενάντια στη γραφή, τότε μήπως είναι ο Κύριος. Μήπως είναι ο Χριστός που θέλει κάτι να μου πει, καταστάσεις της ζωής. Μήπως είναι ο Κύριος που θέλει να με φέρει κοντά Του. Αλληλούια, να μείνω μόνος μου, μόνη μου με τον Ιησού. Και καθώς νομίζει ότι είναι ο Κυπουρός και τη φωνάζει εκείνος ο Ιησούς, τότε καταλαβαίνει ότι είναι ο Ιησούς, αδελφοί. Τι φοβερή στιγμή. Η Μαρία, η οποία ήταν καταθλιμμένη, στεναχωρημένη, διαλυμένη η καρδιά της, η ψυχή της, να δει τον Ιησού πρώτη ανεστημένο. Αλληλούια. Αυτό που λέει ο Δαβίδ: τη συντριμμένη καρδιά ο Κύριος θα τη φτιάξει, θα τη γιάνει, θα τη δυναμώσει, θα την ενισχύσει. Και καθώς ο πόθος της ήταν εκείνη την ώρα να τον αγκαλιάσει τον Ιησού, να τον πιάσει, της λέει: «Περίμενε, Μαρία, μη με αγγίζεις ακόμα,
γιατί δεν πήγα στον πατέρα μου και πατέρα σου. Περίμενε ακόμα, περίμενε. Εμείς όμως, αδελφοί, μπορούμε να τον αγκαλιάσουμε τον Ιησού. Μπορούμε να τον αγκαλιάσουμε τον Ιησού. Πώς αγκαλιάζω τον Ιησού? Όταν ανοίγω το λόγο του και πέφτω μέσα στο λόγο του και μελετώ το λόγο του, αγκαλιάζω τον Ιησού. Όταν παίρνω το μαξιλαράκι της προσευχής και γονατίζω στο δωμάτιό μου και κλείνω την πόρτα μου εκείνη την ώρα, διαπνεύματος Αγίου προσεύχομαι, δεν χρειάζεται να πάρω μια εικόνα, ένα άγαλμα και να το πάρω στην αγκαλιά μου, αλλά χρειάζεται το Πνεύμα το Άγιο για να αγκαλιάσω τον Ιησού, για να βρεθώ και να γίνω ένα με τον Ιησού εκείνη την ώρα. Άρα λοιπόν, και αυτή η γυναίκα, καθώς βρέθηκε μόνη της, η αιτία που βρέθηκε μόνη της με τον Ιησού βέβαια ήταν η στεναχώρια της, η θλίψη της, η αγωνία της να βρει το σώμα του Χριστού, να βρει τον Ιησού. Τον είχε χάσει. Ο Κύριος δεν την άφησε και τη βοήθησε εν τέλει να ευλογηθεί. Βέβαια η ίδια, άμα δούμε, η ίδια πάει και το λέει και στους μαθητές. Λέει πιο κάτω στο 18 εδάφιο, έρχεται Μαρία η Μαγδαληνή και απαγγέλει προς τους μαθητές ότι είδε τον Κύριο. Και ότι είπε ταύτα προς αυτήν. Αυτοί πάλι δεν την πιστέψανε. Πάλι δεν την πιστέψανε. Αλλά έγινε όμως και αυτή εργαλείο στα χέρια του Θεού. Ένας άνθρωπος, αμαρτωλός και αυτός πολύ, πλούσιος, Ζακχαίος το όνομά του, ήταν τότε στην εποχή του Χριστού και ζούσε, καθώς ήταν τελώνης, γι' αυτό ήταν πλούσιος, αλλά και αυτός ήταν πρόβατο απολωλός, δηλαδή χαμένο, ο Κύριος ήξερε την καρδιά του και έπρεπε να το σώσει, καθώς ο Κύριος είναι ο ποιμένας μας, όπως λέμε, και το απολωλός θα το βρει και θα το σώσει. Αμήν αδελφοί, το απολωλός θα το βρει και θα το σώσει. Και αν έσωσε το Ζακχαίο τον τελώνη, δεν μπορεί να σώσει κι άλλους? Ο Θεός είναι δυνατός, ο Κύριος θα το κάνει αδελφοί, αλληλούια. Και ο Ζακχαίος αυτός ο τελώνης μπορεί να ήταν πλούσιος, μπορεί να ήταν τελώνης, μπορεί να ήταν μισητός από τους ανθρώπους, αλλά είχε μια επιθυμία μες στην καρδιά του. Εζήτη να είδει τον Ιησού ποιος είναι. Ποιος είναι ο Ιησούς? Άκουγε για τον Ιησού, πιθανόν από τον περίγυρο, δεν ξέρω αν τον είχε δει και καθόλου, μάλλον δεν τον είχε δει, γιατί μας λέει εδώ, ήθελε, εζήτη να είδει τον Ιησού. Αλλά προσθέτει να είδει τον Ιησού ποιος είναι. Και χρειαζόμαστε, αδελφοί, να δούμε τον Ιησού ποιος είναι. Να γνωρίσουμε το χαρακτήρα του. Να δούμε την αγάπη του, τα σπλάχνα του και το πώς συμπεριφέρεται στον άνθρωπο. Και καθώς λέει δραμών εμπρός, ή μάλλον έψαχνε να δει, λέει, πώς να τον πλησιάσει, αλλά δεν μπορούσε να τον πλησιάσει τον Κύριο, γιατί θα περνούσε από έναν δρόμο και ήταν μικρό στο ανάστημα, κοντούλης, και είχε κόσμο και δεν μπορούσε να τον δει. Αλλά ήθελε να τον δει. Και ο πόθος του αυτός, ο ζήλος του αυτός, δεν τον έκανε το εμπόδιο αυτό να σταματήσει. Α, τώρα δεν μπορώ να τον δω τον Ιησού, φεύγω, γυρίζω πίσω. Θέλω οπωσδήποτε, σαν να τον ακούω να λέει, να δω τον Ιησού. Θα σκαρφιστώ κάτι να τον δω. Θέλω να τον δω, δεν υπάρχει περίπτωση, θέλω να τον δω. Και ήρθε η έμπνευση, πιστεύω από το Θεό ήταν η έμπνευση. Θα ανέβω πάνω στο βουνό, θα ανέβω στο δέντρο και θα τον δω. Άλλη έκπνευση είχαν κάποιοι άλλοι που κουβαλούσαν ένα παραλυτικό, θυμάστε, να τον πάνε στον Κύριο, σε ένα σπίτι μέσα. Μα δεν μπορούσαν να μπουν, ήταν γεμάτο το σπίτι. Ναι, αλλά εμείς φέρνουμε τον παραλυτικό, τον πονάμε, τον αγαπάμε, είναι δικός μας άνθρωπος, οτιδήποτε. Θέλουμε να τον πάμε στον Ιησού. Και εμείς θέλουμε να πάμε τους δικούς μας ανθρώπους στον Ιησού, αδελφοί, που είναι παράλυτοι, η καρδιά τους, η ψυχή τους. Αλλά πολλές φορές βλέπουμε εμπόδια, δεν ακούνε, δεν θέλουνε. Άσε με τώρα το Ευαγγέλιο, τώρα εγώ. Βλέπουμε εμπόδια. Δεν σταματάμε. Πάλι στον Ιησού θα τους πηγαίνουμε. Με την προσευχή μας, αδελφοί, αλληλούια. Με την προσευχή μας. Τότε εκείνοι τι κάνανε? Τους φώτισε ο Θεός. Ανεβήκανε στα κεραμίδια, ανοίξαν τα κεραμίδια, τον κατεβάσανε στον Ιησού. Γιατί όποιος πραγματικά θέλει να πάει στον Ιησού, θα πάει. Θα πάει. Θα του βρει ο Κύριος τρόπο και θα πάει. Θα βρεθεί ο Κύριος με τον άνθρωπο αυτό μόνος. Και ο Ζακχαίος τελικά ανέβηκε
στη σικομοριά και καθώς κοίταζε από πάνω από το δέντρο, σαν να τον βλέπω αδελφή, περνούσε από κάτω ο Ιησούς. Και ο Ιησούς μόνο, κανείς άλλος, γυρίζει, τον βλέπει και του μιλάει. Και του λέει, Ζακχαίε, που ξέρει το όνομά του. Όλα τα ξέρει ο Κύριος. Όλα τα ξέρει ο Κύριος. Ζακχαίε, φανταστείτε έκπληξη τώρα ο Ζακχαίος. Ξέρει το όνομά μου. Αυτός είναι ο Υιός του Θεού, πιθανό να είπε, δεν μας το λέει η Γραφή. Κατέβα, λέει, ταχαίως κατέβα, γιατί σήμερα πρέπει να μείνω στο οίκος σου. Πρέπει να μείνω μόνος μαζί σου και με την οικογένειά σου πιθανό να έχεις. Πλέον, αυτό που περίμενες να δεις από τον Ιησού, περίμενες να δεις τον Κύριο και αυτό μόνο. Έχω περισσότερα να σου δώσω εγώ. Έχω πολύ περισσότερα να σου δώσω. Ζακχαίε, αλλά κατέβασε παρακαλώ γρήγορα, υπάκουσε δηλαδή σε αυτό που σου λέω τώρα, υπάκουσε, σου δώσα εντολή, τι να κάνεις. Υπάκουσε, κατέβα ταχαίως, μην καθυστερείς, μην αναβάλεις, αυτό που σου είπε ο Κύριος, μην αναβάλεις να το κάνεις, εξάπαντος κάντο και θα ευλογηθείς, εσύ και όλος ο οίκος. Και καθώς κατέβηκε ο Ζακχαίος αμέσως, έλα Κύριε, πάμε στο σπίτι. Δεν σκέφτηκε τώρα, εγώ είμαι αμαρτωλός, αυτός είναι Άγιος, τι θα λένε τώρα οι άλλοι Φαρισαίοι, τι θα λένε, αρχίζαν αυτοί. Όντως οι Φαρισαίοι και το λέγανε, αυτός είναι αμαρτωλός, που πάει και μπαίνει στο σπίτι του, δεν τον ένοιαζε τίποτα το Ζακχαίο. Αλληλούια, τίποτα, θέλω να δω τον Ιησού και μου είπε ότι θα έρθει σπίτι μου. Και καθώς πήγε στο σπίτι του ο Ιησούς, έκανε εκεί τη μεγάλη αλλαγή. Έκανε τη μεγάλη ευλογία σε αυτόν και σε όλο του το σπίτι. Και σταθείς στο τέλος ο Ζακχαίος, είπε προς τον Κύριο, Κύριε, ιδού τα ίμιση των υπαρχόντων μου δίδω στους φτωχούς και άνεση κοφάντησα την αιστή αποδίδω τετραπλούν. Οτιδήποτε είχα με τους ανθρώπους, οποιαδήποτε αδικία είχα κάνει, οποιαδήποτε διένεξη είχα με τους ανθρώπους, οτιδήποτε ήταν αυτό που με έφερνε μακριά από τους ανθρώπους, επειδή τώρα εσύ μου χάρισες καινούργια ζωή, επειδή γνώρισα ποιος είσαι, είσαι ο Υιός του Θεού του Ζώντος, ο οποίος αλλάζει καρδιές και άλλαξες τη δική μου καρδιά, έλεγε ο Ζακχαίος, λέμε εμείς, και άλλαξες τη δική μας καρδιά, Κύριε, και τη γέμισες με αγάπη, με σπλάχνα, με συγχωρητικότητα. Θέλω, Κύριε, τώρα όσους αδίκησα να τους συγχωρέσω. Και να πω και κάτι, αδελφοί, και όσοι μας αδικήσανε να τους συγχωρέσουμε. Να τα ξεχάσουμε όλα. Όλα να τα ξεχάσουμε. Και αν χρειαστεί κάτι να δώσουμε, να το προσφέρουμε. Αν συκοφάντησα κάποιον, να αποδώσω, να καλύψω. Αλληλούια, ο Χριστός αλλάζει καρδιές. Μόνο να βρεθώ και να βρεθείς μαζί με τον Ιησού. Οι μαθητές μείνανε μόνοι στο όρος της μεταμόρφωσης. Ήταν μια στιγμή ένδοξη, αν και κουρασμένοι οι μαθητές από το ανέβασμα στο όρος, είδανε τον Κύριο να μεταμορφώνεται, ακούσανε φωνή από τον ουρανό, του ουράνιου Θεού να τους μιλάει. Ξαφνικά βρέθηκαν όμως μόνοι με τον Ιησού. Καθώς η νεφέλη απομακρύνθηκε, η όραση σταμάτησε και έμειναν μόνοι με τον Ιησού. Έγινε, λέει, φωνή και βρέθη ο Ιησούς μόνος. Και μας λέει η Γραφή, και αυτοί εσιώπησαν. Πριν σιωπήσει ο Πέτρος, ξέρετε τι έλεγε? Πάνω στο όρος, στην ένδοξη παρουσία του Θεού. Κύριε, να κάνουμε, λέει, μια σκηνή, μια για σένα, μια για μένα, μια για μας, μια για τον Ηλία, μια για τον Μωυσή, να κάνουμε μια σκηνή. Γιατί δεν ήξερε τι έλεγε. Και πολλά λέμε, αδελφοί, και δεν ξέρουμε τι λέμε πολλές φορές. Λέμε και δεν ξέρουμε τι λέμε. Αλλά όταν θα μείνουμε μόνοι με τον Ιησού, τότε θα σιωπήσουμε. Και εκεί, αφού βέβαια τα έχουμε πει όπως είπαμε πριν όλα και τα έχουμε εκφράσει και τα έχουμε αναφέρει στον Κύριο, να μείνουμε σιωπηλοί, γιατί τότε θα έρθει να μιλήσει ο Κύριος.
και μέσα στη σιγή, τη φαινομενική σιγή που θα υπάρχει εκείνη την ώρα και δεν θα ακούγεται φωνή, δεν θα ακούγεται ήχος ούτε από το στόμα σου, θα έρθει το Πνεύμα το Άγιο εκείνη την ώρα να σου μιλήσει. Θα έρθει ο Ιησούς Χριστός δια Πνεύματος Αγίου να σου μιλήσει. Μα πώς θα μου μιλήσει? Δεν ξέρω, ο Κύριος θα το κάνει. Ο Κύριος θα το εμπειρευτείς, θα το εμπειρευτώ. Θα το ζήσεις, θα το ζήσω. Και τότε θα πω, Κύριε, δίκιο έχεις. Πολλά έχω πει στη ζωή μου. Πολλά έχω πει και πολλά νομίζω ότι έτσι πρέπει να γίνουν και πολλά έτσι πρέπει να γίνουν, αλλά δεν ξέρω τι λέω, Κύριε. Εσύ όμως ξέρεις τι λες. Και αυτό που λες εσύ, αυτό και θα γίνει. Ένας άνθρωπος, τέλος αδελφοί, ο οποίος έμεινε μόνος με τον Ιησού, αλλά δεν το εκμεταλλεύτηκε, ήταν ο Πιλάτος, ο οποίος ενώ οι Ιουδαίοι του φέρανε τον Ιησού, μείνανε οι Ιουδαίοι έξω, γιατί δεν επιτρεπόταν να μπει μέσα στο πρετόριο, και έμεινε ο Πιλάτος μόνος με τον Ιησού. Τι ευλογία, θα έλεγα εγώ. Τι ευλογία. Μα μπροστά του έβλεπε έναν ταλαιπωρημένο άνθρωπο. Γιατί έτσι τον έβλεπε ο Πιλάτος, έτσι δεν τον έβλεπε σαν Υιό του Θεού, ένα ταλαιπωρημένο άνθρωπο. Αλλά δεν έπαβε να ήταν ο Υιός του Θεού για μας και το γνωρίζουμε, ότι θα έβγαινε κάτι καλό από αυτή τη συνάντηση. Δεν βγήκε όμως, Άρχισε ο Πιλάτος να του μιλάει, να του λέει, υποστήριξε τον εαυτό σου, πες μια κουβέντα, σαν να του έλεγε, πες κάτι και εγώ θα σε ελευθερώσω. Ο Κύριος όμως δεν υποστήριξε τον εαυτό του, δεν χρειάστηκε να υποστηρίξει τον εαυτό του, παρέδιδε τον εαυτό του σε ποιον, στον Πιλάτο, στον κρίνοντα δικαίως. Δεν χρειάζεται να λέμε πολλά, αδελφοί. Παραδίδουμε τον εαυτό μας στον κρίνοντα δικαίως. Έτσι έκανε ο Ιησούς, αλληλούια. Και καθώς εκφράστηκε η απορία του για την αλήθεια, ποια είναι αλήθεια, αντί να περιμένει να δει τι θα του πει ο Κύριος, εκείνος βγήκε, έκλεισε την πόρτα και βγήκε στον όχλο. Αδελφοί, ο Κύριος έχει μια ευλογημένη συνάντηση για όλους μας, όχι μία, πολλές και καθημερινές. Ξαναλέω, όχι μόνο στο ταμείο μας, στη μελέτη του Λόγου ή στην Εκκλησία, αλλά και εκεί που δουλεύουμε, εκεί που εργαζόμαστε, εκεί που σπουδάζετε, εκεί που στα σχολεία, μέσα στην καθημερινότητά μας, μπορείς ανάμεσα και στον κόσμο να βρεθείς και να βρεθώ μόνος με τον Ιησού. Πες του μια κουβέντα. Πες του, Κύριε, με αδικήσανε. Κύριε, με λυπήσανε. Κύριε, με κατηγορούνε. Κύριε, το ένα. Κύριε, το άλλο. Μείνε μόνος σου και μόνη σου με τον Ιησού και θα δεις τα μεγαλεία που θα κάνει ο Θεός αμέσως μετά. Αμήν.